Γεια σας, παιδιά. Καλημέρα, καλημέρα. Πάνω στο γιος μου, Ναι. Δημήτρης Αγγελψός μου από εκεί. Γεια σου, Δημήτρη. Και φέτος αυτή τη μικρή παραγωγή που ήθελα να παίρνουν κάποια χρήματα, δυστυχώς πάμε για λάδι. Ναι. Το Αυτή- 80% Ναι. της παραγωγής της Καλαμών ειδικά γίνεται εξαγωγή. Ναι. Λοιπόν, για Οπότε πάει για σκεφτείτε. λάδι. Ακριβώς. Και το πρόβλημα θα έχουν και οι μεταποιητές. Δεν θα έχουν εμπόριο που να στείλουν έξω. Αυτή η ποικιλία η Καλαμών πάει σε 100 χώρες όλο τον κόσμο. Το ξέρω. Και την κατοχυρώσαμε. Ναι. 70 με 80 κιλά. Και φέτος έχουν τα 10, άντε να έχουν 15. Αυτές είναι οι τόσο πολλές. Αν τις μαζέψεις σαν 7, 8, 10. Ένα εξωτερικό. Είναι τα 200 γραμμάρια ήταν 5. 5 ευρώ. Ο μέσος όρος ελιάς που είδες πέρσι μετά τον Αύγουστο έπεσε μετά μόλις βάζουν όλες οι περιοχές να πουλήσει. Δεν στέλνει να τα μαζέψουν. Και θα πάει για δυστυχώς προβλήματα. Μεγάλα προβλήματα. Όταν βγάλουμε ένα κοκκινόγιο ελιάς και πούμε ότι έχει 80 λεπτά το κιλό, δεν μπορεί ο έμπορος να πάει 40. Ούτε ο παραγωγός να του φάει 10 ευρώ. Μια διέδοση ηλεκτρονική όπως κάνουν στα κελιά για την κομμή και μόλις κάνουν τη συλλογή, δηλώνουν. Τόσους τόνους κρασί. Το δουλεύει αμέσως, ηλεκτρονικά βλέπει.